sure Inigo Perez has a plan to somehow try and... He's got Fran Perez screaming for the ball. The pass from Pep Chavarria. And a save from Joan Garcia. Carlos Martin, who doesn't get too many chances in the starting 11 for Rayo. Didn't make the most of... There's no way out as they regain possession deep inside the Rayo half, and there's a foul on João Cancelo. A Pedro Diaz role, yeah. He's sort of more accustomed to playing a little bit further up the pitch. He's looked towards EC, who's kept it in play. Good run from João Cancelo. Crosses it, slices it into the near post towards Batalla. Μπαρσελόνα μόλις 8 γκολ έχει δεχτεί εδώ, τα λιγότερα από όλους, μακριά από τη Μαδρίτη. Ο Κανσέλο εκτελεί, κεφαλιά το Ραούχο, η μπάλα σκάει, πάει στο δοκάρι και η Μπαρσελόνα ανοίγει το σκορ. 1-0 στο 24, ο αρχηγός της ομάδας του Φλικ, η μοναδική αλλαγή που έκανε ο Φλικ σε σχέση με το μάτς του Champions League με τη Newcastle και την ισοπαλία. Πήρε μπάλα Λόπεθ, Κανσέλο. Δεν βλέπει το Ραφίνια και ο Λεβαντόφσκι on offside. Κανσέλο σε τάκλιν στην μπάλα, ο Πέδρη άψογος με την μπάλα χαμηλά. Κανσέλο από εκεί πήγε. Είδε λίγο... Κανσέλο, Λεβαντόφσκι από εκείνη την πολύ μικρή διακοπή. Κανσέλο, έφυγε ο Ραφίνια, Μπερνάλ. Πέρεθ, κόρνερ. Το σώμα του Κανσέλο, την απομάκρυνση μπάλας εις παλαθών. Κανσέλο πολύ επιθετικά βγαίνει πάνω του, κάνει φάουλ.